Πρώτα απ' όλα εξηγείται μια διαδικασία την οποία, εντάξει, μπορεί, νομίζω, και η Ένωση να βάλει τα ζητήματα μαζί με τους συλλόγους κτλ. Ωστόσο, εσείς την καταπατάτε σήμερα και πιάνετε και απαντάτε σε ζητήματα τα οποία εγώ, όπως τα μέτρησα, όπως τέθηκαν από την Ένωση, 10 είναι. Βεβαίως, πιάνετε κατά περίπτωση και απαντάτε, ξαναεπανερχόμαστε κτλ. Χωρίς όντως να βγαίνει κάποιο συμπέρασμα. Βεβαίως, τα περισσότερα αυτά ζητήματα ορισμένα άπτονται και του Δημοτικού Συμβουλίου. Ή το Δημοτικό Συμβούλιο μπορεί να πάρει απόφαση και να πει, λοιπόν, αφού συμφωνούμε ότι υπάρχει πρόβλημα, να πιέσουμε αλλού. Να πιέσουμε ότι είμαστε μαζί με τους γονείς στην κινητοποίησή τους, όπως έγινε αλλού, μπροστά στις συγχωνεύσεις τμήματων, γιατί φέτος, το γνωρίζετε νομίζω, δεν προσμετριώνται οι διαγνώσεις ως παραπάνω παιδιά και έχουμε 25 τμήματα παντού. Έχουμε ένα νόμο τον οποίο κανένας τελικά δεν ξέρει πώς λειτουργεί και αυτό δείχνει, ενώ βλέπουμε σε άλλα ζητήματα να προχωράνε σφαίρα κάποια πράγματα, δεν χρειάζεται. Μεγάλα έργα, άμα κοιτάξουμε γύρω μας, βλέπουμε πώς λύνονται. Ενώ το να προχωρήσει πώς θα λειτουργήσει αυτό σε υποστελεχωμένες υπηρεσίες, εκεί ήμασταν προχτές, στριμωγμένος ο ένας πάνω στον άλλον, στο Δημαρχείο, γιατί και εκεί οι άνθρωποι αντιμετωπίζουν μια πολύ δύσκολη κατάσταση, την οποία τους φέρνουμε κιόλας σήμερα εδώ για να δικαιολογήσουμε την υποχρηματοδότηση. Κάνουμε παρατήρηση στους γονείς που λένε ότι εμείς τα έχουμε πληρωμένα. Η έρευνα της Ελστάτ λέει ότι το 6 μήνες δουλεύουμε για να πληρώνουμε φόρους, τέλη και ειδικούς φόρους κτλ. Άρα από εκεί πρέπει να προέλθουν τα λεφτά και να μπουν σε μια ρότα, λένε οι γονείς, εγώ από ό,τι καταλαβαίνω, και εγώ σαν γονιός νομίζω το ίδιο ζητάω, να μπουν σε μια ρότα τα πράγματα, να ξέρουμε πότε θα λυθεί το κάθε τι. Γιατί καλά τα λέτε τα παραδείγματα, βεβαίως όμως πριν βγει ακατάλληλο το τέταρτο, και αυτή η διοίκηση μας έλεγε ότι είναι κατάλληλο το τέταρτο. Ας με διορθώσει κάποιος αν τα λέω λάθος. Η επικινδυνότητα της πέργολας δεν ήταν επικίνδυνη πριν, στο πρώτο νηπιαγωγείο, το Φλεβάρι, αν δεν κάνω λάθος. Ο αντισυσμικός έλεγχος που έχουμε ζητήσει και εμείς επανελειμμένα μαζί με τα μονοθεματικά συμβούλια, με το να γίνει συμβούλιο ειδικό για την αντισυσμική θωράκιση, για τη σχολική στέγη κτλ. Δεν έχει φτάσει ποτέ στο mail. Και μη διαφημίζουμε και το πρόγραμμα κοροϊδία των 250 εκατομμυρίων ευρώ με τους χορηγούς που ανακοίνωσε τώρα ο Πρωθυπουργός. Θα κοροϊδευόμαστε. 1% πήρατε. Μάλιστα ήταν πολύ χαρούμενος ο προηγούμενος δήμαρχος και τρέχει με αυτή τη διοίκηση για 3 χρόνια. 1% για 3 χρόνια. Τα 250 εκατομμύρια πώς μοιράζονται στους δήμους? Είναι 360 κάτι, κάνω λάθος, οι δήμοι. Και εμείς είμαστε ένας μικρός δήμος. Ωραία. Πώς αναλογούν από αυτά τα 250 εκατομμύρια? Γιατί εμένα τα νούμερα δεν μου βγαίνουν. Μην κοροϊδευόμαστε τώρα. Σχολείο ΑΕ. Γιατί άμα λοιπόν η επιστολή που στείλαν οι δήμαρχοι λένε με τη λαϊκή συσπήρωση εκλεγμένη, την είδατε? Η κατάργηση των νομικών προσώπων. Βεβαίως δίνει δίκιο σε ορισμένα πράγματα τα οποία αναφέρονται σήμερα. Αλλά όπως σημειώνει, η ουσιαστική ικανοποίηση των μορφωτικών αναγκών των μαθητών δεν χωράει στη δημοσιονομική σταθερότητα, την οποία επικαλούμαστε συνέχεια κυβερνήσεων και Ευρωπαϊκής Ένωσης. Και επισημαίνουν ότι η κατάργηση των σχολικών επιτροπών επιστρέφει στοχεύσεις που χρόνια τώρα προωθούνται από όλες τις κυβερνήσεις. Το αυτόνομο βιώσιμο σχολείο να βρίσκει μόνο του χρηματοδότες, χορηγούς, γιατί να τα κουμπίσει κάποιος αυτό το σχολείο? Και αφού θα έρθουν λοιπόν θα έρθουν οι τράπεζες και οι εφοπλιστές να τα κουμπάνε, γιατί δεν τους φορολογεί εξ αρχής το κεντρικό κράτος και να τα δίνει, να τα φέρνει πίσω στα σχολεία, να καλύπτονται οι ανάγκες των μαθητών, να έχουν εκπαιδευτικούς σε τάξεις που μπορούν να βιώσουν μέσα, να επιβιώσουν. Λέτε, υπάρχουν air condition στο δεύτερο που λέει η κυρία Γκιόνη, και στο πρώτο που έχει αναβαθμιστεί ενεργειακά υπάρχουν air condition. Δεν λειτουργούν για την ηλεκτρολογική εγκατάσταση. Δεν είναι ούτε ο πρώτος χρόνος, ούτε ο δεύτερος. Είναι χρόνια πάει η κολόνια πίσω, αλλά δεν έχει λυθεί. Και εδώ έχετε και συνέχεια τώρα, τι να κάνουμε? Δεν είναι, δηλαδή δεν είναι, όλοι γνωριζόμαστε. Ποιοι ήτανε και αντιδήμαρχοι πριν και δήμαρχοι τώρα και δεν είναι κακό.
Αλλά έχει και αυτό, και αυτή η συνέχεια έχει μια ευθύνη. Μην την πάτε αλλού την κουβέντα και να μιλήσουμε επί της ουσίας. Εμείς βεβαίως συμφωνούμε να γίνει το Συμβούλιο με τα αιτήματα που θα φέρουν η Ένωση και ο Σύλλογος. Ευχαριστώ πολύ. Λοιπόν, χωρίς να θέλω να συνεχίσω αυτόν τον αέναο και διάλογο που δεν βγάζει και πουθενά, πρέπει εσείς να δείτε τι είπαμε εμείς, πώς τοποθετηθήκαμε. Εμείς λέγαμε από πριν ότι υπάρχει ζήτημα με το τέταρτο, δεν είπαμε ποτέ να μείνουν τα παιδιά στο τέταρτο. Βεβαίως είναι ημίμετρο και εμείς με τα ημίμετρα δεν τα πάμε καλά, δεν θέλουμε να είναι το νηπιαγωγείο μέσα στο Λύκειο, το θεωρούμε αντιπαιδαγωγικό. Μάλιστα είχατε κατηγορήσει τους εκπαιδευτικούς γι' αυτό. Ποιος δίνει την παιδαγωγική επάρκεια, τι συζητάγαμε, νομίζω ότι είναι ξεκάθαρη κουβέντα. Είπατε αμέσως εσείς πριν για επικίνδυνη υπέργολα, σήμερα στη σημερινή συνεδρίαση, δείτε εσείς το βίντεο και νομίζω η Ένωση θα απαντήσει. Πάντως κανένας δεν είπε ότι ήθελαν τα παιδιά να μείνουν στο τέταρτο. Λοιπόν, να μιλάμε σοβαρά, κατά τη γνώμη μου, και να λέμε επί της ουσίας τα πράγματα. Εμείς έχουμε απαντήσει ουσιαστικά λοιπόν. Οι σχολικές υποδομές δεν είναι πολυτέλεια. Είναι ανάγκη. Ωραία, για να τελειώσουμε, επειδή έχει γίνει και διακοπή και συζητάμε τώρα πρώτον. Εμείς δεν θέσαμε σήμερα, γιατί όχι ότι δεν το θεωρούμε συνέχεια, φυσική συνέχεια το θεωρούμε και τους παιδικούς σταθμούς, αλλά επειδή όποτε το κάνουμε μας λέτε ότι άπτεται άλλου ζητήματος, δεν θέσαμε το ζήτημα για τον νηπιαγωγείο. Βεβαίως, εμείς δεν ήμασταν οι φωνές που λέγαμε αυτό, αλλά θα συμφωνήσουμε στο εξής και με την Επίτροπο, ότι έπρεπε να έχουν γίνει από τα πριν ενέργειες, γιατί όλοι γνωρίζουν το προεδρικό διάταγμα από το 2017, ότι θα έπρεπε να έχουν λυθεί αυτά τα ζητήματα, να έχουν βρεθεί χώροι, εμείς λέμε με αποκλειστική κρατική και δωρεάν χρηματοδότηση, για να μπορούν να καλύπτονται οι ανάγκες σε παιδικούς σταθμούς. Κλείνει αυτό το ζήτημα και λέμε επίσης ότι η σημερινή κατάσταση στα σχολεία, με τους εκπαιδευτικούς που δεν υπάρχουν, με την νομοθεσία που βάζει άλλο ένα εμπόδιο σήμερα στο να καλύπτονται οι ανάγκες των παιδιών, ακόμα και όταν μιλάμε για χαρτί υγείας και σαπούνι, οι λίστες έχουν σταλεί και με email σε διάφορα σχολεία που ζητάνε μέχρι και γάντια μιας χρήσης, και εμείς λέμε να μην τα πάει κανένας και να τα διεκδικήσουν από εκεί που πρέπει, και οι διευθυντές μαζί με τους γονείς και τους συλλόγους τους. Ωραία, γιατί σήμερα το σχολείο καταντάει να είναι ξανά άλλη μία ανταποδοτική υπηρεσία. Τα σχολεία. Αυτά. Ευχαριστώ.